Στο σημερινό βίντεο θα δούμε 10 από τα χειρότερα βασανιστήρια όλων των εποχών. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Το όνομα του συγκεκριμένου βασανιστηρίου δεν είναι καθόλου τυχαίο. Πρόκειται για μια τεχνική που χρησιμοποιούσαν οι Σκανδιναβοί. Στη συγκεκριμένη μέθοδο, αφότου το θύμα δενόταν χειροπόδαρα για να εξασφαλιστεί πως δεν θα μπορούσε να διαφύγει με κανένα τρόπο το αποτρόπαιο πεπρωμένο του, ο εκτελεστής το χάρισε από το ύψος του κόκκιγα ως το θωρακικό κλωβό. Έπειτα, κάθε πλευρό αποκοπτόταν μεθοδικά από τη σπονδυλική στήλη, αφήνοντας έτσι τις άκρες να προεξέχουν προς τα έξω, θυμίζοντας πράγματι φτερά αετού. Τα εσωτερικά όργανα του ατόμου ήταν εκτεθειμένα και ανά πάσα στιγμή ο εκτελεστής βασανιστής μπορούσε να τα αφαιρέσει. Μερικές φορές, αν ο πόνος να μην ήταν ήδη αρκετός, σκόρπιζαν αλάτι πάνω στην ανοιχτή πληγή. Αν και υπάρχει διαμάχη για το αν αυτή η μέθοδος χρησιμοποιήθηκε πραγματικά ή απλά πρόκειται για ένα μύθο, αναμφίβολα μόνο και μόνο η σύλληψη μιας τέτοιας φρικαλαίας ιδέας θανάτωση προκαλεί κάτι περισσότερο από αναστάτωση. Σε αυτή την περίπτωση δεν μιλάμε για μια μέθοδο που πιθανώς χρησιμοποιήθηκε αιώνες πριν. Αντίθετα, την ύπαρξή της επιβεβαιώνουν ορισμένοι από τους Αμερικάνους που κατάφεραν να επιζήσουν από τους Ιάπωνες κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στα εδάφη της χώρας του ανατέλλοντος ηλίου. Εδώ τα μπαμπού που χρησιμοποιούνται ευρέως σήμερα ως για κοσμητικά εσωτερικού χώρου ή καλαμάκια του μέλλοντος ήταν οι τελεστές αυτού του βασανιστηρίου που μπορούσε να διαρκέσει λίγες φρικτές μέρες. Το άτυχο θύμα δενόταν πάνω σε νεαρά μυτερά μπαμπού, δεδομένου πως τα συγκεκριμένα φυτά έχουν εξαιρετικά γρήγορους ρυθμούς ανάπτυξης, σε λίγες μόνο μέρες κατάφεραν να μεγαλώσουν αρκετά ώστε να τρυπήσουν το σώμα του θύματος και να μεγαλώσουν μέσα του, χαρίζοντάς του έναν εξαιρετικά αργό και επίπονο θάνατο. Αν και καθένα από αυτά θα μπορούσε να αποτελέσει ένα βασανιστήριο από μόνο του, ικανό να χαρίσει έναν ιδιαίτερα άσχημο θάνατο, οι Άγγλοι είχαν καταφέρει να βρουν τη χρυσή τομή ώστε να χρησιμοποιήσουν και τα τρία ταυτόχρονα στο ίδιο θύμα. Η συγκεκριμένη τιμωρία αφορούσε κυρίως άτομα τα οποία χαρακτηρίζονταν ως προδότες. Αρχικά το θύμα δενόταν πάνω σε ένα ξύλινο συνήθως πλαίσιο, το οποίο έσερνε ένα άλογο ως το μέρος όπου θα λάμβαναν χώρα τα υπόλοιπα βασανιστήρια και τελικά η εκτέλεση. Έπειτα έδαιναν ένα σκοινί γύρω από το λαιμό του ατόμου και το άφηναν σχεδόν να πεθάνει από ασφυξία. Όταν έχανε τις αισθήσεις του, χαλάρωναν τη θηλιά και έδιναν τη τελική πινελιά. Το έδαιναν σε ένα τραπέζι όπου έκαναν μια τομή στη κοιλιακή χώρα και άρχιζαν να αφαιρούν τα εσωτερικά και γενετικά του όργανα, τα οποία έκαιγαν στη πυρά. Είτε ζωντανό είτε όχι, κλείνοντας τη μακάβρια εκτέλεση, έκοβαν τα 4 άκρα του και το κεφάλι. Η συγκεκριμένη πρακτική που απαγορεύτηκε επίσημα να χρησιμοποιείται το 1905 έρχεται από την Κίνα. Θα μπορούσε να πεις πως θυμίζει κάποιο είδους διεστραμμένο διαγωνισμό. Στόχος ήταν να δουν πόσες τομές μπορούσαν να κάνουν στο θύμα μέχρι τελικά αυτό να πεθάνει. Το άτομο ήταν δεμένο σε ένα ξύλινο στήλο που το καθιστούσε ανίκανο να αντιδράσει απέναντι σε αυτούς που ξεκινούσαν να αφαιρούν μικρά κομμάτια σάρκας, συνήθως από το στέρνο, μέχρι τελικά να φτάσει στο θωρακικό του κλωβό. Οι τομές συνεχίζονταν έπειτα και στα υπόλοιπα άκρα του ατόμου μέχρι τελικά αυτό να αφήσει τελευταία του κραυγή. Τα χέρια και τα πόδια του ατόμου αποκόπτονταν από το υπόλοιπο κορμό ως ένας τρόπος επιθανάτιας τιμωρίας. Το τελευταίο άτομο που υπέστη αυτό το φρικτό βασανιστήριο ήταν ως αντίπεινα για τη δολοφονία ενός Μογγόλου πρίγκιπα. Μάλιστα, οι τελευταίες του στιγμές έχουν βιντεοσκοπηθεί. Εδώ δεν υπάρχει κανένα είδος σωματικής βίας. Ο τελεστής δεν είναι άνθρωπος, αλλά ένα χρώμα. Η μέθοδος είναι εξαιρετικά απλή. Το θύμα τοποθετείται σε ένα μικρό λευκό δωμάτιο χωρίς παράθυρο, με λευκά σεντόνια, λευκά ρούχα, αδιάκοπο λευκό φως και λευκό φαγητό. Ο κρατούμενος σε αυτή την περίπτωση είναι μόνος και δεν έχει καμία δυνατότητα επικοινωνία με άλλους, ούτε οπτική ούτε λεκτική. Τα αποτελέσματα που έχει αυτή η λευκή κόλαση στο κρατούμενο είναι τρομακτικά. Το άτομο αρχίζει να έχει κενά μνήμης. Βρίσκεται σε μια κατάσταση όπου δεν μπορεί να θυμηθεί το πρόσωπο ούτε καν πολύ οικείων του ατόμου. Χάνει την αίσθηση του εαυτού του και αρχίζει να βυθίζεται όλο και περισσότερο στη παράνοια, έπειτα από αλληλεπάλληλες παρεστήσεις και την ανικανότητά του να διακρίνει τι είναι πραγματικό και τι όχι. Αρκετά συχνά οδηγούνται σε καταστάσεις αυτοτραυματισμού ή ακόμα και αυτοκροτηριασμού. Τα άτομα διατηρούνται σε καθεστώς απόλυτης απομόνωσης για μήνες ή ακόμη και για χρόνια.
Η μέθοδος χρησιμοποιείται στο Ιράν, ενώ το αμερικανικό σοφρονιστικό σύστημα την έχει επίσης εντάξει με απολύτως νόμιμο τρόπο και ελαφρώς παραλλαγμένη, αλλά ωστόσο εξίσου φρικτή για τη τιμωρία των χειρότερων των χειροτέρων. Οι γνωστές ρωμαϊκές αρένες δεν ήταν η μόνη εκδοχή της θανατικής ποινής που χρησιμοποιούσαν οι Ρωμαίοι. Η τιμωρία του σάκου ήταν ένας ακόμη τρόπος εκτέλεσης για τα άτομα τα οποία είχαν διαπράξει το φόνο κάποιου γονέα ή πολύ στενού συγγενή τους. Η πρώτη καταγραφή για τη χρήση αυτής της μεθόδου ανάγεται στο 100 μετά Χριστόν. Το άτομο, αφού πρώτα μαστιγωνόταν με ένα ραβδί, τοποθετούνταν έπειτα σε ένα δερμάτινο αδιάβροχο σάκο από δέρμα βοδιού μαζί με ένα σκύλο, ένα φίδι, συνήθως οχιά, μια μαϊμού και έναν κόκορα. Έπειτα ο σάκος που περιείχε τον άνθρωπο και τα ζώα δενόταν σφιχτά και πετιόταν μέσα στο νερό, αν και σπάνια το άτομο ήταν ακόμα ζωντανό για να το αντιληφθεί. Η επιλογή των ζώων δεν ήταν τυχαία. Ο κόκορας είναι ένα πτηνό που φημίζεται για την αγριότητα, κάτι που αντιλαμβανόταν άμεσα με το χειρότερο δυνατό τρόπο το θύμα. Ο σκύλος, σύμβολο της ακαθαρσίας και της αισχρότητας, αντιπροσώπευε την προσωπικότητα του κατηγορούμενου. Η μαϊμού, μοιραζόμενη εξαιρετικές ομοιότητες με τον άνθρωπο, αποτελεί καρικατούρα αυτού. Αναφορικά για την επιλογή του συγκεκριμένου ερπετού, συχνά κατά τη φάση της σκίσης των αυγών, κάποιοι ενδέχεται να εκολαφθούν στο εσωτερικό της. Οι νεαρές οχιές σχίζουν το στομάχι της μητέρας τους με σκοπό να απελευθερωθούν, οδηγώντας έτσι στο φρικτό θάνατό της. Αυτή η λιγότερη γνωστή μέθοδος βασανισμού που οδηγεί σε βέβαιο θάνατο επιβεβαιώνει για μια ακόμη φορά την ικανότητα των ανθρώπων να χρησιμοποιήσουν οποιοδήποτε ζωτικό όργανο του ατόμου ως μέσο πρόκλησης ανελαίου του πόνου. Το θύμα δενόταν σε ένα ξύλινο πάγκο και μια τομή γινόταν στη κοιλιακή χώρα. Ο εκτελεστής έκοβε το έντερο στο ύψος του 12δάχτυλου και με ένα γάντζο το συνέδε σε ένα περιστρεφόμενο άξονα. Καθώς αυτός γυρνούσε, το άτομο έβλεπε το έντερό του να βγαίνει από τα σωθικά του και να τυλίγεται γύρω του μέχρι τελικά να ξεψυχήσει από τον πόνο και την ακατάσχετη αιμορραγία. Σε αυτή την περίπτωση θα χαρακτηρίζαμε την έννοια του φέρετρου σχεδόν μεταφορική, δεδομένου πως αυτή η πρακτική δεν περιλαμβάνει τη γνωστή σε όλους μακρόστενη ξύλινη κατασκευή που θάβεται κάτω από τη γη. Ο παραλληλισμός έγκυται στο γεγονός πως η μεταλλική κατασκευή που χρησιμοποιούταν ήταν τόσο στενή όσο ένα φέρετρο, εμποδίζοντας το θύμα να σταθεί σε μια βολική στάση. Άτομα που κατηγορούνταν συνήθως ως αιρετικά ή βλάσφημα τοποθετούνταν μέσα στην ελόγω κατασκευή. Ήταν συχνό φαινόμενο να βάζουν υπέρβαρα άτομα σε στενά φέρετρα ή αντίστοιχα ψηλά άτομα σε χαμηλά φέρετρα. Το φέρετρο έπειτα κρεμόταν σε κάποιο δημόσιο χώρο που οι υπόλοιποι νομοταγείς πολίτες μπορούσαν να παρακολουθήσουν το κατηγορούμενο να υποφέρει από τον πόνο, την πείνα, τη δίψα, τον ήλιο και τις ανελαίτες επιθέσεις από ζώα. Μερικές φορές και οι ίδιοι οι πολίτες συμμετείχαν στη διαδικασία του βασανισμού πετώντας πέτρες στο θύμα. Το χρονικό διάστημα παραμονής στο φέρετρο διέφερε ανάλογα με τη σοβαρότητα του εγκλήματος του ατόμου, αν και συχνά πέθαιναν πριν ολοκληρώσουν την ποινή τους. Από τη λίστα δεν θα μπορούσε να λείπει συγκεκριμένη αρκετά συνήθις πριν μερικούς αιώνες πρακτική. Είναι η έμπρακτη πλέον απόδειξη της αστήρευτης έμπνευσης των ανθρώπων όταν πρόκειται για την πρόκληση πόνου σε έναν ομοειδή τους. Το άτομο δένεται ανάσκελα αρκετά γερά ώστε να μην μπορέσει να διαφύγει από το φρικτό πόνο που θα ακολουθήσει σύντομα. Πάνω στη κοιλιά τοποθετείται έπειτα ένα από τα περισσότερο μισητά στον άνθρωπο είδη ζώων, ένας αρουραίος. Η απλή παρουσία του ωστόσο δεν είναι αρκετή για να το κάνει το βασανιστήριο αυτό αρκετά επώδυνο. Πάνω από τον αρουραίο προστίθεται ένα γυάλινο ή μεταλλικό επικάλυμα που τον εμποδίζει να διαφύγει. Ο εκτελεστής αρχίζει να πυρώνει το επικάλυμα. Ο αρουραίος λοιπόν, συνειδητοποιώντας πως δεν μπορεί να ξεφύγει από το κλουβί που όσο περνάει η ώρα γίνεται όλο και πιο καυτό, στρέφεται στη μοναδική οδό διαφυγής, στο θύμα. Το τρωκτικό αρχίζει να γδέρνει τη κοιλιά του, καθώς η ζέστη γίνεται όλο και πιο ανυπόφορη. Ο αρουραίος σκίζει το άτομο με ακόμη περισσότερη λύσα μέχρι τελικά να ξεπεράσει το φραγμό του δέρματος και να φτάσει στην εσωτερική κοιλιότητα του θύματος. Από τη στιγμή που τα νύχια του θα αρχίσουν να σχίζουν τα ζωτικά όργανα του ατόμου, η τελευταία κραυγή δεν είναι παρά μία ανάσα μακριά. Αν και υστερεί σε πολυπλοκότητα, δημιουργικότητα και φαντασία σε σχέση με τις προηγούμενες μεθόδους βασανισμού που έχουν αναφερθεί, η τιμωρία μέσω καύστη πυρά δεν πάβει να είναι διαχρονικά ένας από τους χειρότερους τρόπους για επιβολή ενός μαρτυρικού θανάτου. Πρόκειται για μια μέθοδο που χρησιμοποιούταν σε πολλούς πολιτισμούς από την εποχή των Φαράω μέχρι πρόσφατα από τους ιεροεξεταστές και τους φανατικούς χριστιανούς.
Ένα στήλος και ένα σκοινί αρκούν για να καταδικαστεί κανείς να καεί στη πυρά σε οποιοδήποτε μέρος της γης με εξαιρετικά συνοπτικές διαδικασίες. Ταυτόχρονα ο θάνατος που προέρχεται έχει χαρακτηριστεί ως ένας από τους χειρότερους τρόπους που μπορεί να πεθάνει κανείς. Σε περιπτώσεις μάλιστα που επικρατούσαν έντονοι άνεμοι, η διαδικασία παρατείνεται ακόμα περισσότερο, αφήνοντας το θύμα να φλέγεται έχοντας τις αισθήσεις του για αρκετά αργά και σίγουρα εξαιρετικά βασανιστικά λεπτά. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια ποιο θεωρείτε το χειρότερο βασανιστήριο. Αν σας αρέσει το βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.